How is everyone? Εντάξει. Φοράτε μάσκες, αλλά ακόμα πρέπει να φωνάσουμε λίγο. Is everyone all right? Yeah. All right. Welcome, ladies and gentlemen. It's so beautiful to see so many familiar faces here. What promises to be a very special evening. My name is George Douglas, and alongside me as my co-host, I have Fabiana Mayos. Now, before we get started with official proceedings, I'd like to congratulate, this is something off topic, but I want to actually congratulate my co-host over here, Dolora. For those of you who don't know, we're all here very, very proud of our heritage and our traditions. So a lot of works as a tireless journalist with Nels Cosmos, and she does what she does with an aim to inspire admiration for everything Greek. Now, Theodora does this so well that a week or so ago, she was awarded the Governor's Multicultural Award in the category of media. Everyone, I think you agree that she made us all very, very proud to present a very loud round of applause. Thank you so much, George. Thank you, everyone. That was so nice. Congratulations. Thank you. This is like a Three Stooges, and that's it. All right. Welcome to the special evening put together and organised by the Greek Friends of the Queen Elizabeth Hospital. We welcome you to Mother Greece. Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας και καλώς ήρθατε σε αυτή την ιδιαίτερη εκδήλωση, την εκδήλωση Μητέρα Ελλάδα, την οποία διοργανώνουν για όλους εμάς οι Έλληνες φίλοι και φίλες του νοσοκομείου Queen Elizabeth. The Hospital Research Foundation Group supports medical research and patient care in more than 50 areas of disease and illness, from before birth to end of life, and the many diseases and illnesses in between. This breath allows you to choose what disease, area, or hospital your funds go towards. You can choose any area that's close to your heart or your community. Alexandra and her team have been directing their tireless fundraising efforts to the Queen Elizabeth Hospital for over 40 years. And I know that the team at the Queen Elizabeth Hospital are grateful for this incredible support. Το Ίδρυμα Νοσοκομειακής Έρευνας του Queen Elizabeth στηρίζει την ιατρική έρευνα και την φροντίδα των ασθενών για πάνω από 50 διαφορετικές ασθένειες που ξεκινούν ακόμη και πριν την γέννηση έως και το τέλος της ζωής ενός ανθρώπου. Με τον τρόπο αυτό δίνεται η δυνατότητα στους συμπολίτες μας να επιλέξουν τον τομέα και την έρευνα που επιθυμούν να στηρίξουν οικονομικά. Η αγαπημένη μας Αλεξάνδρα Βρακιτσίδου είναι μεταξύ άλλων μία γυναίκα που στηρίζει εδώ και δεκαετίες την πρωτοβουλία αυτή. Και επιτρέψτε μας απόψε να την ευχαριστήσουμε ιδιαιτέρως για τη συμβολή της, καθώς και την ομάδα της για την προσφορά τους. A special welcome to our distinguished guests. Να ευχαριστήσουμε και να καλωσορίσουμε φυσικά και όλους όσους βρίσκεστε απόψε εδώ, τους προσκεκλημένους και τους χορηγούς μας που μας τιμούν με την οικονομική τους αλλαγή, αλλά και την παρουσία τους εδώ. Να ξεκινήσουμε με τον... θα τα πούμε στα αγγλικά, έτσι ώστε να μην τα λέμε δύο φορές αυτά, ούτως ή άλλως είναι άνθρωποι που αγαπάτε και τους ξέρετε πολύ πολύ καλά όλοι σας. His Grace Bishop Silvano Sinopi, Mr. George Siakas, Mr. John Dugatidis, Mr. John Kisopoulos, Reverend Father John Koraitis, Mayor Angela Evans, Ms. Manpou Katka, representing Andriana Christopoulos, Reverend Father Peter Kouvousis. And along with them we have many apologies, so thank you to everyone for that. Now, what does tonight represent? Tonight we are holding a fundraising concert put together to commemorate and celebrate 200 years since the establishment of the Greek state. It was scheduled to be held last year, but as we all know, stuff happens. So tonight we celebrate 201 years. What does Greek Independence Day stand for? Greek Independence Day is an annual celebration held yearly on the 25th of March by Greeks and their friends from all over the world.
It commemorates the bravery of those who fought for the freedom of Greece and the world as we know it. The national celebration last year especially meant a lot to the world, as it commemorated 200 years since the people of Greece fought the War of Independence, which was won, resulting in the freedom of Greece. The Ottoman Empire ruled over Greece for 400 years, and the rebels and freedom fighters of Greece took action to regain the freedom of their beloved country. In 1814, the Philippia Thedia, Society of Friends, was created in the hope of again liberating Greece. The Philippia Thedia initiated the Greek War of Independence in the spring of 1821. The Greeks soon regained their freedom while sacrificing, fighting, and living by the motto Eleftheria ή Thanatos, or freedom or death. Ladies and gentlemen, long live the freedom of Greece and long live the freedom of our modern world. To help us celebrate this momentous occasion that has also allowed us to raise some much needed funds for the Hospital Research Foundation, we have an incredible lineup of musicians who will not only entertain us tonight, but also take us back. Τώρα θα σας τα πω και εγώ, στα ελληνικά. Γιατί όμως είμαστε εδώ απόψε και τι συμβολίζει τελικά η απόψηνή εκδήλωση. Η 25η Μαρτίου είναι η μέρα ατυχίας που έχει διπλή σημασία για τους Έλληνες. Είναι θρησκευτική, αλλά είναι και εθνική γιορτή. Είναι θρησκευτική γιατί γιορτάζουμε τον Ευαγγελισμό του Θεοτόκου. Και εθνική, γιατί η μέρα αυτή σηματοδοτεί την έναρξη της Ελληνικής Επανάστασης ενάντια στην Οθωμανική κυριαρχία του 1821. Τότε λοιπόν ξεκίνησε η Ελληνική Επανάσταση ενάντια στην τουρκική σκλαβιά που κρατούσε την Ελλάδα δέσμια για 400 χρόνια. Ήταν η εποχή εκείνη που ορίμασαν οι συνθήκες και οι καταστάσεις για το ξεσήκωμα του ελληνισμού. Η Επανάσταση ξεκίνησε από τα νότια διαμερίσματα του ελλαδικού χώρου, επειδή εκεί υπήρχαν πολλοί εμπειροπόλεμοι άντρες και πλούσια ναυτική δύναμη, ώστε φυσικά να επιτευχθεί ένα δυναμικό χτύπημα από στεριά αλλά και από θάλασσα. Γύρω στα μέσα του Μαρτίου, πριν την 25 δηλαδή, σημειώθηκαν σποραδικά επεισόδια εναντίον των Τούρκων και το τρίτο δεκαήμερο του ίδιου μήνα εκδηλώθηκαν οι πρώτες συλλογικές επαναστατικές πράξεις. Στις 21 στα Καλάβρητα, στις 22 στη Μάνη, στις 23 στην Καλαμάτα, στις 24 και 25 στην Πάτρα και σε όλες σχεδόν τις επαρχίες της Πελοποννήσου, καθώς και σε άλλες περιοχές. Τον Απρίλιο, η Επανάσταση απλώθηκε στις Πέτσες, στα Ψαρά, στην Ήδρα, στην Κάσο, στην Μύκονο, στην Αττική και σε άλλες περιοχές. Στους επόμενους μήνες η Επανάσταση απλώθηκε και στις υπόλοιπες περιοχές της χώρας. Ως ημέρα κήρυξης της Επαναστάσεως, αναγνωρίζεται επίσημα από την Ελλάδα 25η Μαρτίου. Εκείνη η μέρα συγκεντρώθηκε στην Αγία Λάβρα μεγάλο πλήθος των γερμανικών δυνάμεων και ο παλαιόν πατρόν Γερμανός ευλόγησε και κήρυξε το ξεκίνημα του επαναστατικού αγώνα. Εκεί, παρουσία προκρήτων και οπλαρχηγών, υψώθηκε το λάβαρο του αγώνα και δόθηκε ο όρκος «Ελευθερία ή Θάνατος». Ενώ οι πολεμιστές κρατούσαν γυμνά τα σπαθιά τους και τα καρυφίλια βροντούσαν. Έκτοτε, 25η Μαρτίου γιορτάζεται από όλους μας, όλους τις Έλληνες, και συνηθίζεται να παρουσιάζει η κάθε περιοχή τις δυνάμεις της, τους νέους και τμήμα του στρατού, που παρελάσσουν σε ανάμεση της τότε συγκέντρωσης του στρατού και της λαβρής εκείνης ημέρας, που οι σκλαβωμένοι Έλληνες έπαψαν τελικά να είναι ραγιάδες. Ραγιάς, ο μη μουσουλμάνος υπόβουλος υπήκος της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας. Πέρυσι, όπως είπε και ο Γιώργος, και όλοι ήδη γνωρίζετε, είχαν συμπληρωθεί 200 χρόνια από την ιστορική εκείνη χρονιά. Και είμαστε εδώ απόψε για να γιορτάσουμε, αλλά και να συλλέξουμε χρήματα, με αφορμή αυτό για τους συνανθρώπους μας, Έλληνες και μη. Θα θέλαμε λοιπόν να σας ευχαριστήσουμε θερμά που βρίσκεστε απόψε εδώ στην τροφιά μας και στηρίζετε με την παρουσία σας και τον όμιλό σας αυτή την πρωτοβουλία. Yeah.
before we start our official program, we'd like to invite His Grace Bishop Sloan of Sinope to say a few words. Θα θέλαμε να καλέσουμε επισκηνής τον Θεοφιλέστατο Επίσκοπο Σινόπης, κύριο κύριος Βουλανό, να μας πει και εκείνος δύο λόγια. Επανάσταση και την αφετηρία της δημιουργίας του σύγχρονου ελληνικού κράτους.
χάρη στις εκδηλώσεις που διοργανώθηκαν σε όλο τον κόσμο με τη συμμετοχή του απόδημου κοινισμού, το οικουμενικό μήνυμα της Επανάστασης έλαμψε παντού και στάθηκε αφορμή για την ενθύμηση του εθνικού παρελθόντος και τον στοχασμό για το κοινό μας μέλλον. Η επιρροή των Ελλήνων της Διασποράς στην επίτευξη της απελευθέρωσης του ελληνικού έθνους από τη μακρόχρονη τυραννία του Οθωμανικού ζυγού μπήκε καθοριστική. Η συνάντηση των ελευθερικών ιδεών του διαφωτισμού και της επαναστατικής ορμής οδήγησε στην ελληνική παλιγενεσία, ως ιδανικό εθνικής απελευθέρωσης και κυριαρχίας. Ενάντια στον συσχετισμό της δύναμης και της βεβαιότητας της εποχής, ο ελληνισμός αναζήτησε, σχεδίασε και εκπλήρωσε το δικό του πεπρωμένο. Η ομογένεια κυοφόρησε σε μεγάλο βαθμό την Επανάσταση του 21. Εμβληματικές μορφές του πνεύματος, όπως ο Ρήγας Φεραίος και ο Δωμάτιος Κοραής, αφύπνισαν και συνένωσαν με τις ιδέες και το παράδειγμά τους τις δυνάμεις ενός υπόδουλου λαού. Οι οικονομικά δραστήρια απόδειμοι Έλληνες, όπως η Ξάνθος, Σκουφάς και η Τσακάλοφ, με την ίδρυση της φοιτητικής εταιρείας και με σύστημα το Ελευθερία ή Θάνατος, συνεισέφεραν όχι μόνο στην ελληνική διάσταση του αγώνα, αλλά και στην επέδοση ενός κοινού εθνικού οράματος και προσανατολισμού. Σε Ευρώπη και Αμερική, φιλέλληνες εξέδιδαν έντυπα, έγραφαν άρθρα, λογοτεχνούσαν, ζωγράφισαν, διακινούσαν ιδέες για ελευθερία, μιλούσαν στα κοινοβούλια για την κοινή γνώμη των χωρών τους, στην κοινή γνώμη των χωρών τους για τη σκλαβωμένη γη, κοιτίδα του αρχαίου πολιτισμού, αλλά και του ευρωπαϊκού πολιτισμού. Υπόδουλος λαός, εκκλησία, ομογένεια και φιλέλληνες συναντήθηκαν στην ύψη στη στιγμή για το έθνος. Ύψωσαν ανάστημα έναντι ενός υπέρτερου έθνου και αξιώθηκαν μια λαμπή θέση στην ιστορία. Επιδόθηκαν σαν έναν ιερό αγώνα που σφραγίστηκε από μικρές και μεγάλες νίκες, από μικρές και μεγάλες θυσίες, από πράξεις ηρωισμού και αυταπάτησης, από στιγμές ανυπέρβλητου μεγαλείου όπως αυτές στο Ζάλογο, στο Κούγι και στο Μεσολόγιο. Ο έδοξος αγώνας των Ελλήνων συνιστά τη διαρκή υπόμνηση της αξίας της ενότητας και της σύγκνιας του έθνους μας, η οποία ξεπερνά τα σύνορά μας και εκτείνεται στη διαχρονία. Η υπεράσπιση της εθνικής κληρονομιάς και κυριαρχίας, των αξιών της δημοκρατίας και του σεβασμού προς τον άνθρωπο, η προάσπιση του κράτους δικαίου, η ελληνική συνύπαρξη των λαών, η από κοινού επιδίωξη της πρόοδου, της συνεργασίας και της αλληλεγγύης είναι τα σύντομα προτάγματα που οφείλουμε να υπηρετήσουμε, αυτά για τα οποία ως Έλληνες καλούμαστε να δώσουμε το δικό μας καιρό αγώνα. Σήμερα η σκέψη όλων μας είναι στην δοκιμαζόμενη ελληνική ομογένεια της Ουκρανίας, που υφίσταται τα δεινά του πολέμου. Άμαχοι, γυναίκες, παιδιά, ηλικιωμένοι έχουν εγκλωβιστεί σε παιδεία συγκρούσεων, απειλούνται οι ζωές τους, ενώ βλέπουν τον τόπο τους και τις περιουσίες τους να πλήττονται από την πολεμική συμφορά, σκοτώνονται. Οι ομογενείς μας δείχνουν θάνος ψυχής, που αντλούν από την αγάπη και τον τόπο τους, προσβλέποντας στον όσο το δυνατόν ταχύτερο τερματισμό του πολέμου και την έναρξη μιας νέας ζωής μέσα από τις τάχτες της καταστροφής. Εύχομαι πολύ σύντομα ο φιάλτης που βιώνουν να αποτελέσει παρελθόν και να συνεχίσουν την ιστορική τους παρουσία στις πατρογονικές τους εστίες στην Ουκρανία. Στην Οδυσσό, όπου ορίμασε η σκέψη του απελευθερωτικού αγώνα και η φιλική εταιρεία ανάπτυξη του αφιλτήρι της Επανάστασης, στην ηρωική Μαριούπολη, όπου δημιουργήθηκε και διέπρεψε με μικρή Ελλάδα της Αζωφικής. Η γενική πολιτεία είναι στον πλευρό τους. Αγαπητοί συμπατριώτες, η φετινή επέτειος του 21 και το ελπιδοφόρο μήνυμα του Ευαγγελισμού ας επισφραγίσει την ενότητα του οικουμενικού ελληνισμού και ας τον εμπνεύσει στην προσπάθειά του για την υποράσπιση και βεβαίωση των αξιών του ανθρωπισμού και της ελευθερίας ως απάντηση σε κάθε μορφή βίας. Χρόνια πολλά σε κάθε απόδειμη ελληνική οικογένεια, σε όλους και σε όλους. Εντάξει, the time has come. Ladies and gentlemen, please put your hands together and welcome to the stage our amazing group of talented musicians that we have right here in Adelaide. Περισσότερους ούτως ή άλλως τους ξέρετε, τους έχετε απολαύσει και παλιότερα, να μας χαρίσουν απόψε μια όμορφη βραδιά που θα μας ταξιδέψει πίσω στις αναμνήσεις μας, στην πατρίδα, με τραγούδια δικά μας, αγαπημένα ελληνικά. Να τους υποδεχτούμε λοιπόν.
Thank you.
Thank you.
gentlemen, is everybody enjoying themselves? Well done, guys, to the band, all the musicians. How lucky are we here in Adelaide to be able to have such an amazing, talent. So, but I'm just young. Everyone, don't worry, it's not over. What we're going to do is give everybody a little bit of a break, give the musicians a little break, and give you a break to be able to get up and stretch your legs. Una sicotite, a preparatista luego extra in the foyer. Sorry, Mr. Fevola, please, and I'm telling you that, you know, so I'm saying everything in English and Greek mix, but out in the foyer, we actually have water for a gold coin donation. Every dollar raised tonight is going to this fantastic cause. So water, stretch your legs, and in about 15 minutes or so, we'll come back for the second part of this beautiful evening. Everybody, get out there, stretch your legs. Put some gold coins out for the Neraka. I think there's some fitness out there as well. Bien, get us to the salute. We'll see you in 15 minutes. Ladies and gentlemen, have you stretched your legs? Oli Daxin? Yeah? Excellent. All of us enjoyed, absolutely loved the first half of the show. Now, welcoming the band and some of the other musicians on for the second half. Make sure you're ready. We're going to finish it off strong. Let's show our appreciation with a big round of applause for the band. Οπότε χαλαρώστε, απολαύστε τους, αλλά μην ξεχνάτε ότι είμαστε εδώ για ένα σκοπό. Αν θελήσετε να προσφέρετε τον όγκο σας για μια πάρα πολύ σημαντική βοήθεια που μπορείτε να προσφέρετε εσείς στο νοσοκομείο και στην έρευνα, σας παρακαλούμε να το κάνετε απόψε πριν φύγετε. Πάμε όμως να σας απολαύσουμε και θα επιστρέψουμε εμείς αμέσως. Thank you.
Thank you.
Well, I don't know about you guys, but backstage here, there's a whole group of us having a fantastic time, as I'm sure you all were. It now gives us great pleasure to welcome Hannah to the stage. Hannah represents the Hospital Research Foundation Group. Please put your hands together. Well done to everyone involved tonight. Thanks to all of you for your attendance today and support to Alex both tonight and always. Auntie Alex is a much loved member of our team at the Hospital Research Foundation Group, and I think you can all agree that Alex is always smiling, generous, and works tirelessly not only for our group but for the whole community. Alex has been fundraising for us for over 40 years now and has raised more than $250,000 during the time. So we're pleased to round up for that. And she has been nearly a bit such a smile. Thank you all for supporting her fundraising efforts over the years. I know not many of you have a choice, as she is very persuasive. But your support truly does go towards patient care initiatives, equipment, research, and research in our local hospitals, particularly the Queen Elizabeth Hospital. Without this support, the hospital would not be able to continue its world-leading work in breast cancer, abdominal cancers, heart disease, arthritis, dementia, and more. The funds you raise also go towards lots of other research happening at the Basil Petzl Institute, which is the Queen Elizabeth's research facility. And I know all of the doctors and scientists at the QEH and the Basil Petzl Institute are really appreciative of your support, so on behalf of them and their work, thank you again. Our mission at the Hospital Research Foundation is to fight for the health of our community. Your support today helps us develop world-class treatments and patients' care for when you need it tomorrow. And on that note, I would like to thank some very special people who made tonight possible. Tonight's MCs, George and Theodora, thank you. Give a round of applause, please. The musicians, Con and Nicholas, Alex's whole support team, who are amazing, and in particular, Demetra and Con. And last but not least, can everybody please put your hands together for the one and only Alex Batz-Peters. Thank you. Όλη η ορχήστρα.
27 years young. Κυρία Ηλιάδη, η οποία είναι 97 χρονών και έχει περισσότερη ενέργεια από σένα και εμένα και από μένα μαζί. Και από όλους τους σας είναι κάτω, γιατί μπορούμε μέσα, τραγουδούσα μέσα μας από όλη τη την ιστορία. Πραγματικά μέσα, I don't know whether it's all Greek or English, in English for those of you don't understand, but that lady, the character, her mind is switched on, she was just incredible, she had us all in stitches, back over there, what we're trying to push the problem, but we couldn't, she demanded all the attention. Thank you.
was that. Give another big round of applause, not only for the musicians, but for this amazing lady that is just an inspiration to us all. Δεν θα το ξαναβάλεις. Δεν λέω τίποτα, γιατί με φοβέρνεις με την πατόφλα. Οι ομάδες κάνουν ιστορία, όχι ένα άτομο.
Μπράβο σας, σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που υπάρχετε και που κρατάτε ζωντανό τον ελληνισμό με τον δικό σας μοναδικό τρόπο και αφιλοκερδός. Να είστε καλά, να σας έχει ο Θεός καλά. Πρέπει να μην θα μας ξεχάσουμε και ένα όνομα, ένα λεπτό πρέπει. Εκεί και πέρα. Thank you very much. It's been a pleasure as always. Hopefully, να είμαστε καλά να δει πάρα το σέμα προφές να δουλέψουμε μαζί και καλά. Αλλά... Πάμε πακέτο, εγώ και εσύ πάμε πακέτο. Πάμε να πάρει. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πάρα πολύ που ήρθατε απόψε και περάσετε αυτή τη βραδιά μαζί μας. Ξέρουμε ότι δεν είναι και το πιο εύκολο πράγμα λόγω του κορονοϊού και όλων όσων συμβαίνουν γύρω μας. Σας ευχόμαστε υγεία, αγάπη και ευημερία για το υπόλοιπο 2022. Να έχετε ένα όμορφο βράδυ, να προσέχετε όταν φεύγετε. Καληνύχτα. Φύγετε. Κωστάκη, έλα εδώ. Να πεις ευχαριστώ και εσείς τους φίλους σου εκεί πέρα, την ορχήστρα και τα παιδιά. Άγια, ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τα παιδιά της ορχήστρας. Για μένα είναι οι ήρωες, πάντα τρέχονται για να φτιάξουν ό,τι μπορούν να βοηθήσουν για όλα τα καλύτερα που χρειαζόνται στον κόσμο. Θέλω να ευχαριστήσω τον Τέννη Μιχαλόπολος στο percussion, τον Κατάφυλλο Ιωάννου στα drums, ο Λίας Πατσιδίδας βάσο, ο κύριος κιθαρίστας, πολύ καλός, ο Δημήτρης Ιωάννου. Να ευχαριστήσω τραγουδιστέ την Παρασκευή της Γιάσου, Σίγη Θεμαρίζη, Σίγη Θεμαρίζη, up and coming, incredible talent. What a pleasure to work with you, Παρασκευή. Well done, that was amazing. Στο καλό μας φίλο, πάντα, το θεωρώ master of the voice, Andrew Salamantis. Amazing, I love you very much. Η Νέντσι, wow, η Νέντσι είναι το κάτι άλλο. Νέντσι δεν μου λιάνει, το κάτι άλλο. She's always fantastic, thank you so much, Νέντσι. Στο καλό μας φίλο, μάστρο, ο Νίκος ο Φιλιππάτος, ένας από τους καλύτερους που είμαστε τη δική του και έχουμε εδώ πέρα μαζί μας. Στα παιδιά, τα Μουζίκη Boys, που ήταν τα παιδιά, τα νεαρά παιδιά, να δω να ο Γιώργος, ο Μαϊτιανός, το τραγούδι, Λεβέντης, Πέτρο Ζουκή, Νίκος Καστολίδης, Ρία Χανιάς, Τζον Ντόγκας, Χάρι Γαρίφαλος, ο μικρός του Τίμον Σαρίς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, everybody, σας ευχαριστούμε.